Είμαι η Εύα και σήμερα παίζω με τον Παναγιώτη, την Αργυρό και τον Μιχάλη ξανά όπως πάντα. Ναι. Τα παιδιά δεν μπορούν να μιλήσουν. Ναι, μόνο εμείς μπορούμε. Ναι. Τότε πάμε. Γιατί δεν έχουν Snapchat. Ναι, γι' αυτό. Ναι. Δεν Ούτε εγώ είναι... είχα Snapchat. Ναι, δεν είχε, αλλά τώρα έχει. Ναι. Έχει 2 μέρες. Ναι. Και μας παίρνει κάθε μέρα τηλέφωνα. Εννοούσα. Ψέματα λέει, ψέματα. Ναι. Την παίρνω κάθε... Βασικά όχι, όλους τους παίρνω. Και τον Παναγιώτη. Το ξέρω. Που έχετε κάνει πάλι βίντεο μαζί, 2 ή 3. Δεν θυμάμαι. 2. Τι πάμε. Dogs. Όπως πάντα. Ναι ρε φίλε. Ένας βγήκε. Σνάιπερ φυσικά. Κατάνα. Παιδιά. Πρέπει να κάνουμε πάλι βίντεο εμείς οι 2. Ναι. Αν είδατε το short που έκανα που είπα ότι αν φτάσω 100 subscribers θα κάνω face review. Όντως, το βάλες. Εγώ δεν το είδα καν. Δεν πιστεύεις τι έκανα. Το είδα, μην αγχώνεσαι. Μπήκα μέσα από το παράθυρο και το χτύπησα τα Εγώ δεν έχω κάνει ούτε ένα kill. Μου έρχονται και live στο YouTube, ανεβάζουν όλοι live. Εγώ τώρα δεν θέλω να κάνω live. Δεν μπορώ από μια εφαρμογή. Αλλά δεν θέλω. Μην κάνεις ρε τσάπα, δεν κάνεις. Αυτό. 50. Γιατί μου το κλέψε. Σήμερα. Μπρο παιδιά και Εύα, πριν έπαιζα με έναν και έκανα 60 no scope. Μπράβο. Παίζαμε στάσιο και πηγαίνω μια κουνταράτσα ρε. Παίζαμε μαχαιράκια και fists και το κάνω μια 360 no scope. Ρε έπαιζα με τον Παναγιώτη και με τον Παΐσιο. Oh my god. Βασικά όχι έπαιζα, μιλούσαμε. Έκανα μόνο ένα kill και ήταν έτοιμος να με κάνει dead. Πώς ρε. Ναι. Είναι εδώ. Τον είδε. Τον έφαγε η Αργυρό, η Ντίβα, κάτι. Είναι πάνω τι. Αυτό ρε μπρο. Βέβαια και ο Παναγιώτης πρέπει να αλλάξει. Όταν θα το δει η Αργυρό αυτό το βίντεο θα λέει θα κάνει κάτι μετά το Πάσχα στο σχολείο. Κάτι τέτοια θα λέει. Και τι είπες για το όνομά μου και κάτι τέτοια θα λέει ρε μπρο. Ναι. Μπρο θα κατεβαίνεις καθόλου. Με έφαγε με knife. Είναι ένα hit νομίζω. Δεν έφαγε η άλλη. Η Ντίβα. Ναι, δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω κάνει μόνο ένα kill. Εγώ δεν έχω κάνει πολλά. Έχω κάνει 2 kills και μία assist. Ή 2 assist. 2 assist, ναι. Έκανα μία στον Παναγιώτη και μία στην Παλαιοτίδα. Εγώ έκανα έναν. Ρε παιδιά. Άσε και τι παιδιά. Τους έφαγα όλους μπρο. Ρε μπρο Εύα. Τι έπεσε μπρο μου κάτω. Δεν εξηγεί ένα τουβλάκι έπεσε. Είναι αυτή η MVP. Τσέσμα, πάμε. 4 β. Λοιπόν, είναι ώρα για emote. Κάτσε να κλείσουμε φως να είμαστε μπρο, να είμαστε σκοτάδι. Κάτσε μπρο, μου βάζω το gaming φως μου. Α, πήρες καινούρια. Όχι ρε, το είχα το gaming φως. Απλά δεν το άνοιγα. Τώρα είμαι έτοιμος.
Έλα. Είναι ένα που βγάζει πολύ χρώματα. Πάμε. Όσοι δεν είδατε τα δύο βίντεο μας, πηγαίνετε να τα δείτε. Χθες ανέβηκαν. Δηλαδή τα 150 βίντεο. Τα χθεσινά ρε λέω μόνο. Εντάξει, Ναι ρε φίλε. Νομίζω κάποια στιγμή. Τώρα όμως πρέπει να κουβαλήσουμε. Όντως. Εγώ, παιδιά, όσοι ξέρετε από το προηγούμενο παιχνίδι, όχι από το challenge, από το πιο παλιό βίντεο, που έλεγα ότι τώρα θα τρεχαντάρω και δεν μιλούσα, θυμάστε όλοι τι έκανα. Τι μαγικά έκανα. Ρε μπρο, μας τα κλείσει ο Παναγιώτης. Ποιος ο Παναγιώτης μπρο μου. Με φάγε ρε μπρο, είναι πίσω σου. Όπα ρε μπροσκή. Revolver. Μ' αρέσει πως κάνεις. Σαν το σκύλο ρε μπρο. Πίσω σου είναι. Ωραία μπρο. Τι κάνεις ρε. Όπα ρε. Πού είναι ρε. Νάτος. Δεν το είδε κανείς αυτό. Ρε ο Παναγιώτης είναι λίγο toxic. Ο Σαμαράς. Ενώ εγώ μπρο μου. Ρε μπρο. Κάνω από το πρώτο round take the L μπρο μου. Ρε μπρο, άλλο αυτό. Αχ, μ' άρεσε που είπα ότι πρέπει να κάνω lock-in. Δυναμώνω τη φωνή του κινητού στο τέρμα, ρε. Εγώ δεν το δυναμώνω τόσο τέρμα. Εγώ το πόσο... Εντάξει, πλάκα κάνω. Όπα ρε, ακούγεται πολύ αυτό, ρε. Η μουσική, το παιχνίδι. Δεν ξέρω, μπρο. Νάτος ο ένας. Το βλέπω. Ρε. Πάω λίγο πάνω. Ωραία, μπρο. Έβαλα σκόπ και τέτοιο. Και πατήθηκε τέτοιο. Μόνο του το σκόπ ξανά και έβαλε το σκόπ. Χάσαμε. Δεν είναι ρε μπρο πολύ καλό. Ούπα ρε. Καλά, δύο hits έκανε. Σε είπα εγώ, Εύα, θα κουβαλήσουμε σήμερα. Ο μπρο τον άφησε. Αυτόν εδώ, πριν έφτιανα το σκόπ μου και πατήθηκε κάπου και ξαναβγήκε. Τον είχα φάει αυτόν τον 130. Παιδιά, it is lock-in time. Εγώ απλά καθόμουν σε... Ναι, εννοούσα. Εγώ έφαγα τον έναν headshot. Αυτόν εκεί με το ροζ, το skin. Τον καράφλα. Το Mega Mind. 50, βοήθεια με ένα hit. Ένα hit, τον έφαγα. Ρε, βάζω medkit. Έχω 10 SP, 10. Α, εντάξει, μπράβο μας. Δεν χρειαζόταν. Τη σκότωσαν οι άλλοι. Μπρο, Εύα, δεν κάνουμε τίποτα ρε μπρο. Εγώ τρώω ένα παίχτη σε κάθε round. Εγώ δεν τρώω κανέναν. Αυτό πήγα να πω, εσύ δεν τρως κανέναν. Ας κάνει μια άλλη τη δουλειά. Εγώ απλά θα κρυφτώ σε μια άκρη. Θα κρυφτώ σε μια άκρη. Και θα περιμένω. 50-0. Τι λέω μπρο, έχω χαζέψει. Αυτός ο Ροζούλης, παιδιά. Ο Ροζούλης μας έμεινε. Πίσω μου. Νάτος. Ρε μπρο. Γιατί μας τρέχει αυτή. Ένα λεπτό. Okay. Εύα, τι είπες μόλις τώρα. Τον είδα τον έναν. Εγώ και να δω κάποιον. Τι κάνω.
Τι κάνω τρελό σήμερα. Είπαμε lock-in time. Έπεσα μόνη μου. Ρε είναι εκεί κάτω. Με Τον revolver. είδα. Τι revolver, Έτσι, μπράβο. Τον μάγο του σνάιπερ είπες να βάλει revolver. Θα σε έλεγα τώρα κάτι, Μπράβο, Mr. αλλά Comeback. έχουμε το βίντεο. Μπράβο, Mr. Comeback. Καλύτερος παίκτης. Ναι. Ο καλύτερος παίχτης είναι ο sub του Τζίρφα. Οκ. Άντε. Δεν είσαι εσύ. Εντάξει. Είναι η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου είναι καλύτερη στερεύης. Ναι, σιγά να μην ήταν το παππού σου. Έχει το μεγαλύτερο CD. Λέγεται Sub του JV Κέλφα. Ναι. Σακ του Κέλφι Ζέμπα. Ναι, κάπως έτσι. Ναι, κάπως έτσι. Δεν πας καλά. You don't Παιδιά, να good. πίνετε νεράκι. Τέλος πάντων. Οκ, bro. Πολλοί προτιμούν πια dogs. Όπα ρε, 241, λέμε Ναι. λίγο άλλος. Καλά, πριν είναι Δεν bro. πειράζει όμως. Εμείς θα κερδίσουμε. Δες εδώ πως είχαν λάθος τα έπλα μου. Κατάνα και φεύγουμε. Χόρνα ρε. Τι είπα μόλις. Χόρνα, ρε. Χόρνα. Χόρνα. Όπα ρε, ποιος είναι. Πού φτάσει. Είσαι, ρε. Ρούπο, ο τύπος μας τρώει με το knife. Είναι τρελός. Αυτός ο Θόρ είναι τρελός ρε. Ρε, bro, ήμουνα 10. Pay to win, pay to win. Θα χάσουμε. Όλοι έχουν δώσει όλα τα λεφτά τους από τους γονείς τους. Τους έχουν αφήσει άφραγκους. Ο Βανάτουσον. Dead. Οκ. Ρε, bro, Όλους τους assist και φάγαμε, bro. Έλα, θα το φάει σοβαρά. Φάτιν. Ω, μπράβο Τσάμ. Το πρώτο σου kill στη ζωή. Εντάξει. Εντάξει, ρε, bro. Θα το δει και θα λέει, bro, what are you saying? Μπρο μου, άμα πάρω άλλο ένα level, πάω 100 level επιτέλους. Γιατί πήγε στο Ω, Πανάτος. 99. Έλα ρε μπρο μου, πες με κατάνα. Και με σόρτι, κάτι τέτοιο. Έρχεται σε μένα. Α, δεν έρχεται σε μένα. Πού είναι? Να το, Έπεσα. έρχεται πάνω. Ο Mastermind με το knife μου έρχεται. Τον έφαγα. Μπρο, γιατί Θα είσαστε χάσουμε, αλλά τόσο πάρ' το. toxic? Πάρ το DL, πάρ το L και δεν πειράζει. Δεν χάμε. είσαστε τόσο toxic. Ρε μπρο, το δεύτερο μου όνομα είναι Toxic. Όχι, με πάχτουσε και έπεσα κάτω στη θάλασσα ρε μπρο. Είδα και το puffer fish που έχει εκεί πέρα, κάτω από το map. Οκ. Τον έφαγα. Τον έναν. Έλα, φάτε τον ένα είναι. Αυτόν εδώ το 241. Ούπα ρε, τον έφυγε σου. Μπράβο. Εγώ απλά έμεινα δεν ακίνητη, μπρο. Καλά μπρο. Άρχισε τα παιδιά να μας κουβαλάνε. Εμείς Καλά, κρυβόμαστε ρε. μπρο απλά. Αυτό. Εμένα γενικά δεν με βολεύει εγώ- να παίζω τόσο. Εγώ κρύβω το skit που είμαι. Αυτή δουλειά. Καλά, άντε για να κάνω content στο βίντεο, άντε. Να κάνουμε λίγο content. Help me. Νιτίτι. Νιτίτι. Άστο μπρο μου, άστο.
Ναι, ναι, σίγουρα. Άντε πάμε πάλι να κρυφτούμε και μετά να κάνουμε το τελευταίο kill. Μπρο, πόσους κερδίσαμε αυτούς? Είναι όλοι σχεδόν 100 level και. Με έφαγαν, μπρο. Είναι εκεί στην άκρη πόσοι. Και με έφαγαν. 50 ρε μπρο, body shot, δεν θέλω body shot. Ρε φίλε. Είσαι μόνος. Το ξέρω, γι' αυτό ρε. Γεια σου φίλε. Clear gun. Όπα ρε. Γιατί κάνεις το σκύλος? Μόνο αυτή έχει μείνει με το flamethrower. Άμα πέσει σε καμιά τέτοια, σε καμιά θάλασσα μόνος μου, όχι θα πηδήξω μπρο με το κρέμα. Αυτή πόσο ζωή έχει, πόσο ζωή έχει, ξέρετε? Έβαλε medkit τώρα, άκουσα. Εγώ έβαλα μέσα. Όχι, και ο άλλος, και η άλλη έβαλε. Πού είναι? Δες σου μέσα σε σπίτια. Περίμενε, πριν την ακούω να βγαίνει. Την άκουσα να κάνει double jump. Πού Χάσαμε. είναι? Αποκλείεται να έχει 150 ζωή, οπότε. Θα έχει, σου το λέω. Σου το είπα. Τι ήτανε μπρο? Κρυβόταν σε κάτι κουτιά. Μα... my friend, τι βγήκα μόνη μου. Καλά, Πίσω σου. Ναι, αλλά βάλω medkit. Πάνω τους φάω, πάνω τους φάω. Πού είναι αυτή, πού είναι αυτή? Νάτι, νάτι. Έλα ρε μπρο, μου κάνετε το σκάπι. Ναι. Όχι ναι ρε φίλε. Ξεφύγα πάνω μου ρε. Αργυρό, τι βάλω. Κάνε reload, κάνε reload. Α, Όπα ρε. Όπα ρε. κι εγώ δεν το πίστευα. Έλα ρε, γιατί δεν ανεβαίνω ακόμα level? Πόσο μας παίζουμε ακόμα, άλλα 2? Ναι, μάλλον. Παιδιά, έρχομαι ένα δευτερόλεπτο. Δεν το ξεχνάω, όλα τα λάθη που έχεις κάνει προσπερνάω. Τι συνοδηγώ μες στο Παρίσι, στη κατάλαβα. Ντοξ. Ναι, ρε φίλε. Μάικ. Χάλι. Μάικ. Μάικι. Νάικι. Νάικι. Και. Δεν συμφωνεί. Ο μπρο έφυγε μόνο. Άλλο πήρθηκε. Φρέντι. Ήρθα. Μετά από έναν χρόνο. Ήρθα να με ζήτησε η μάνα μου να φέρω κάτι βοκάλια νερό.
έβραν κάτι από τις σκάλες. Πού είναι αυτός? Τρίτ. Ακόμα Ρε τρίττα. Ρε ποιος μου παίρνει τα kill? Τι? Με παίρνει κάποιος τα kill. Εγώ έχω δύο που είναι δίπλα μου. Όλες, να το. 50. Έλα ρε μπρο, με έφαγε. 100 shield. 100 έχει. 100 έχει. Μπράβο Παναγιώτη, sorry. Μπράβο Εύα, μπράβο Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης ώρες τώρα έβαλες, είναι Mega Mind. Δηλαδή τώρα τον είδε και τον περίμενα να τον πετύχει έτσι. Μπράβο Παναγιώτη Mega Mind. Όποιος ξέρει τι είναι ο Mega Mind ξέρει τι είναι. Αυτό. Όποιος ξέρει, ας ξέρει. Πρόμου είμαι ένα hit. Με παράγει με το κατάνα ο Νουμπάσος στο τεστ. Πρόμου, είναι 60 level και Μπρο. κατάνα. Είναι 60 level και έχει κατάνα. Και δεν έχει ο Παναγιώτης. What the hell? Όχι αυτός που παίζουμε. Όχι αυτός που παίζουμε. Ο άλλος ο Παναγιώτης. Καλά, ο Παναγιωτάκης ρε μπρο, τα χαλάει σε τα πιο άχρηστα πράγματα. Πάμε Εύα το να έχεις 4 level. Έχεις sniper. Αυτός 4 level είναι πανεύκολος. Όπα. Οπ. Μπόμπα κλάτ. Ωραία μπρο, πού το σε αυτό. Έγινα κι εγώ toxic τώρα. Εύα δεν γίνεται έτσι το toxic. Θα δεις σε λίγο. Θα κάνω το take the L και θα σκύψω κιόλας. Ο μικρός ο 4 level πήγε να με κάνει με το κατάνα. Όχι, ο άλλος ήταν ο KJ33. Πού είναι ότι πας, με βαράει από κάπου. Νάτος. Περίμενε. Έλα ρε, δεν πρόλαβα. Έλα, τώρα θα το κάνω όμως. Θέλω μόνο έναν για να τελειώσω το daily task. Ναι, έχω κι άλλα, αλλά λέμε παράδειγμα. Έλα ρε, κλέψε ρε, η ντίφα μου το κλέψε. Έλα, έχασα, με έφαγε 4 level με το κανονικό, αλλά σκότωσα τον άλλο. Ο μπρο βγήκε ο ένας. Ακόμα δεν ανέβηκα αυτό το level, αυτό το ένα level. Ναι, γεια σου Αργύρο, γεια σου. Ναι, γεια σου. Ναι, γεια σου Αργύρο. Η μπρο έρχεται στο βίντεο και με κάνει αλαλα, χοροπηδάει πάνω μου ρε μπρο. Για να φανεί στο βίντεο. Λες και δεν φαίνεται. Μπρο, ούτε εγώ δεν τα έκανα αυτά στο πρώτο μας βίντεο. Όποιος δεν το έχει δει να πάει να το δει, Δεν μιλούσα. Οπότε δεν θα πάει κανείς. Εννοώ. Τι, Τι ούτε. Dogs, πως θα μου ψήφισε για λίγο τέτοιο. Big Crossroads. Το... Nice ή κατά. Ή Tower. Κατάνω και μέτρη. Δρόμο. Σκίνα μου το πάρει. Εγώ μπρο. Ωπα ρε, βοήθεια, είναι 3. Πού είναι? Ήταν 3 και έφαγα τον έναν. Είναι εκεί στο... Με φάγαν. Κατάλαβες που αγώνες. είναι. Όχι. Έμεινε μόνο ο Παναγιώτης. Άσαμε. Γιατί έχεις grenade ρε μπρο μου. Γιατί παίζει με smoke grenade. Αυτό. Γιατί παίζει με smoke grenade. Σε τι θα μας βοηθήσει. Να μην φαινόμαστε και να μην βλέπουμε.
το να μην βλέπουμε εγώ λέω. Μπρο μου ήρθαν όλοι κόκκινο ρε από δίπλα. Όλοι ρε, 3 άτομα με ήρθανε. Και μπρο με έφαγαν όλοι. Απλά με έφαγαν. Έλα τους, ξέρω που είναι, ξέρω που μένουν. Ξέρω που είναι το σπίτι τους. Τώρα δεν ξέρω. Τον έφαγα, γιατί χαπί. Ναι. Εγώ δεν έκανα τίποτα δεν έκανα. Του βλέπεις λίγο το χρόνο. Πάμε λίγο. Ποιος είναι εδώ? Είμαι ο Mr. Miner. Ο Μπάμπης ο Σογιάς είναι εδώ. Πάρε. Είναι πίσω Σκότωσε, σου. τι έγινε. Ναι, καλά. Μπροστά σου. Είναι όλοι εδώ. Ο Μπαζουκάς. Ο Μπαζουκάς το φίλο του. Ο Γιάννης ο Σογιάς. Δεν ξέρω πώς Έλα γίνει. ρε, Αργυρό. λίγο. Αυτό. Έτσι και δεν το φας. Μπράβο. Good boy. Είναι ουδέτερο γι' αυτό. Παιδιά, μπορεί να έρθει σήμερα κι άλλο βίντεο, δεν ξέρουμε. Ναι, Αλλά μπορεί. ξέρετε, μετά από αυτό μπορεί να έρθει και βίντεο 99. Ναι. Αλλά όχι σήμερα φυσικά. Και το 2 άτομα. Help! Ρε φίλε! Βοήθεια! Ρε μπρο, κι εγώ έβαζα. Τώρα ορίστε, το χάσατε. Χάσαμε. Ναι. Ναι, το είδα. Βγήκε ο ένας. Θα βγουνε και οι Ο άλλοι. ένας δεν το πιστεύει καν ότι χάνει από εμάς. Αυτός με την μπαζούκα μου έχει σπάσει τα νεύρα, Και εμένα. Πάει ο μπαζούκας. Καταφωνεί μπρο μου. Καταφώνει κι ο γάι. Πού είναι η κρούλης. Τώρα εκεί. Νάτος ρε 50. Καπιμπάρα. Καπιμπάρα. Όχι, λάθος ημώ. Καπιμπάρα. Τους έχω νευριάσει. Αυτός πες τι είχε γιατί τον νευρίασα κιόλας ρε. Γιατί δεν τον ευρίασες. Γιατί κάνω συνέχεια το take the L μου. Είναι το πιο τέτοιο emote. Για μένα είναι το πιο toxic emote σε όλο το παιχνίδι. Αυτός. I don't know. Μπρο, ένας κάτι έγραψε και δεν τον αφήνουν. Θα το γράψει. Όντως. Έχει Μπρο, για μένα πρέπει να γράψει. Πίσω σου. Ούτε. Πίσω σου! Οπότε παιδιά. Όπα ρε, πότε τελείωσε το βίντεο ρε. Ναι, τελείωσε. Δεν το κατάλαβα καν. Αυτό ήταν οπότε, το παιδιά. βίντεο. Παναγιώτη Σαμαρά. Ναι, ο Παναγιώτης ο Σαμάρας. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Οπότε, παιδιά, πες αντίο. Κάτι, bye. Αντίο. Μπορεί να έρθει και άλλο βίντεο σήμερα. Αντίο. Okay. Προειδοποίηση κάνω. Οπότε, κάντε μια εγγραφή. Έλα ρε μπρο. Μια εγγραφή. Οπότε, Ναι. για να κάνω face review. Οπότε, goodbye.